Όταν τόλμησα να πω στις εκλογές τις προηγούμενες ότι θα έχουμε ξεβρωμίσει τον Πειραιά εντός 60 ημερών, όχι μόνο δεν με πίστεψαν οι ανθυποψήφοι μου, αλλά δεν με πίστεψε και ένα μεγάλο κομμάτι του πειραϊκού λαού. Τις 60 μέρες τις κάναμε 30. Πώς το πετύχαμε? Εμπνεύσαμε ή υποχρεώσαμε τους εργάτες καθαριότητας να δουλέψουν για το σκοπό για τον οποίο πληρώνονται. Και το κάνουν, σας βεβαιώ, με ικανοποίηση, γιατί ξεβρωμίζουν έτσι και την πόλη τους και τη γειτονιά τους. Ζουν τα παιδιά τους σε καθαρότερο Πειραιά. Ξέρετε, για τον μόνο στόχο που λεφτά υπάρχουν σίγουρα, εθνικά χρήματα, είναι τα σκουπίδια. Και τα πληρώνει ο Πειραιώτης με τα ανταποδοτικά τέλη. Και μπορέσαμε, όχι μόνο αυτό, καταργώντας τη σπατάλη και τη διαφθορά με ανταλλακτικά και τα λοιπά, καύσιμα, να ανανεώσουμε το στόλο. Πήραμε καινούριο στόλο, χωρίς καμία αύξηση στα 4 χρόνια των ανταποδοτικών τελών. Χρηματοδοτήσαμε την αγορά καινούριου στόλου από την περιστολή της σπατάλης. Και ελπίζω μόνο της σπατάλης. Ο Πειραιάς μπορεί. Οι Ελληνίδες και οι Έλληνες μπορούν. Αρκεί να πιστέψουμε στον εαυτό μας. Αυτό είναι το μεγάλο έργο. Ο πειραϊκός λαός ξαναπίστεψε στον εαυτό του. Ο Πειραιάς πιστεύει στον εαυτό του. Όλα θα έχουν αλλάξει στα προσεχή 3 χρόνια. Ο Πειραιάς θα είναι αυτό που δικαιούται και αξίζει να είναι. Η ωραιότερη και η λειτουργικότερη πόλη της Ευρώπης. Αυτό μπορώ να εγγυηθώ εξ ονόματος αυτής της μεγάλης συμμαχίας Δημοτικής Αρχής, Εργαζομένων και Πειραϊκού Λαού. Εμείς κάνουμε πράξη αυτό που λέγαμε. Τα μεγάλα έργα θέλουν πολλά λεφτά. Τα πολύ μεγάλα έργα πάνω απ' όλα θέλουν όραμα και ισχυρή δημοτική πλειοψηφία, κοινωνική πλειοψηφία. Πιστεύω πολύ στις δυνατότητες του Πειραιά. Πιστεύω πολύ στις δυνατότητες του πειραϊκού λαού, όπου τώρα πια αισιοδοξούν. Μαζί θα καταφέρουμε να κάνουμε το όνειρό μας πραγματικότητα.